Καλημέρα φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε στην μέρα νούμερο 3 και σήμερα έχουμε ξυπνήσει τα χαράματα, 6,5 ώρα ξυπνήσαμε για να έρθουμε να δούμε το πολυπόθητο ηφαίστειο που εξεράγει στις 10 Ιουλίου νομίζω, ναι. Θα βάλω τώρα ένα χάρτη να δείτε, εμείς έχουμε πάει στο κόκκινο μονοπάτι και ελπίζουμε ότι έχει πολύ καλή θέα. Είχαμε μια μικρή περιπέτεια το πρωί γιατί δεν ξέραμε ότι το μονοπάτι το μπλε, το υποτιθέμενο μεγαλύτερο, ανοίγει στις 1 και αν θα ανοίξει γιατί έχει ξεσπάσει φωτιά από τη λάβα και έχει έρθει πυροσβεστική να τη σβήσει. Οπότε έχουμε πάει στο κόκκινο που φαινομενικά θα είναι εξίσου τέλειο. Όπως βλέπετε εδώ πέρα φανάκι, ζακέτα από μέσα, μπαφ στο λαιμό, σκουφί, γυαλιά. Προετοιμασμένος πάρα πολύ για αυτό το ταξίδι. Εξαιτίας του πολύ δυνατού αέρα που έχει η περιοχή, σε μερικά σημεία θα αναγκαστώ να κάνω voice over, οπότε μη σας φανεί περίεργο αν το στόμα μου δεν είναι συγχρονισμένο με αυτά που ακούτε. Έχουμε περπατήσει 10 χιλιόμετρα, αλλά εκτός αυτού έμαθα τα ηφαίστεια δεν κάνουν έκρηξη τόσο συχνά. Δηλαδή, έχει γίνει έκρηξη στην Ισλανδία το 2021, το 2022 και το 2023, αλλά πριν το 2021 είχε να γίνει έκρηξη από το 2010, οπότε πάνε 11 χρόνια. Είμαστε από τους τυχερούς που θα δούνε, ελπίζουμε, λάβα από κοντά, οπότε πάμε να σας πάρω μαζί στα 10 χιλιόμετρα, θα τα δούμε από κοντά. Αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή είναι λάβα η οποία έχει παγώσει και έχει γίνει πέτρα. Σε συνέχεια για αυτό που έλεγα πριν, στην περιοχή Rake Janes Peninsula, ελπίζω να μην το σκότωσα αυτό το όνομα, είχε να γίνει έκρηξη ηφαιστείου 815 χρόνια. Και το 2021, στις 19 Μαρτίου αν θυμάμαι καλά, έγινε έκρηξη ηφαιστείου εδώ πέρα μετά από 815 χρόνια και έπειτα εδώ και 3 σερί χρόνια γίνονται εκρήξεις ηφαιστείου. Εμείς θα πάμε να δούμε την πιο πρόσφατη του 2023 που είναι ενεργό. Για όλους εσάς που μπορεί να μην ξέρετε τι είναι ηφαίστειο, θα σας πω εγώ. Ηφαίστειο είναι η ανοιχτή δίωδος από το εσωτερικό της γης που επιτρέπει την εκροή ρευστών πετρωμάτων και αερίων από το εσωτερικό στην επιφάνεια του φλοιού. Κουράστηκα. Ναι, πάμε για τα μούτρα μας. Η μορφή λάβας. Όσο περπατάμε, ας μάθουμε 2-3 πράγματα. Η τομή της γης μας πάει ως εξής. Έχουμε τον εσωτερικό πυρήνα, τον εξωτερικό πυρήνα, το μανδύα, την ασθενόσφαιρα και τον φλοιό. Fun fact για το φλοιό: ένα ποσοστό της τάξης του 30% της ενέργειας που στέλνει ο ήλιος απορροφάται από το φλοιό και αυτός τη στέλνει πίσω στο σύμπαν μαζί με ενέργεια που προέρχεται από το εσωτερικό της γης. Αφού περπατήσαμε 1,5 χιλιόμετρο όπως έλεγε η ταμπέλα, όταν φτάσαμε έγινε αυτό. In 3, 2, 1, scammer get scam. Φάγαμε γερό bait από την ταμπέλα, οπότε θα πρέπει να φτάσουμε εδώ. Μόλις μας ενημέρωσαν ότι αυτό εδώ πέρα το ηφαίστειο είναι ακόμα ενεργό και ότι δεν είναι καθόλου ασφαλές να περπατάμε πάνω σε αυτή τη λάβα. Μετά από πόση ώρα, κάνα 45 λεπτό και 1 ώρα από την ώρα που είπα ότι φάγαμε σκάμ, σχεδόν φτάσαμε. Πρέπει να πάμε εκεί πέρα πάνω. Λοιπόν, δεν ξέρω αν διακρίνετε εκεί πέρα τους ανθρώπους που είναι εκεί πέρα πάνω. Εκεί πρέπει να πάμε. Είμαστε εδώ και μετά πρέπει να περπατήσουμε πίσω από αυτό εδώ το βουνό. Ναι. Τελευταίο εμπόδιο πριν το στόχο μας, αυτός εδώ ο λόγος. Δεν ξέρω αν μπορείτε να καταλάβετε το τι κλίση έχει αυτό το βουνό που πρέπει να ανέβω. Πραγματικά αδιανόητο. Κοιτάξτε πώς είναι εκεί. Απίστευτο. Παιδιά, τι κάνω με τη ζωή μου. Δεν ξέρω αν μ' ακούτε, αλλά θέλουμε τόσο λίγο για να ανέβουμε. Κοιτάξτε που είμαστε. Δείτε εδώ τι διαβήκαμε.
Αλλά παιδιά, βλέπετε εδώ πέρα φωτιές. Παιδιά, λίγο φεύγουμε. Φτάσαμε, αλλά δεν βλέπω τίποτα ακόμα. Δείτε τι ανέβηκα. Όλα αυτό και θα πάρει τα όλα τα βουνά. Αυτό θα αξίζει να μην αξέχασε στο ελληνικό YouTube. Οπότε πάμε να δούμε. Μαγκές. Απίστευτο. Δείτε εδώ. By the way, αφού έφτασε μέχρι εδώ, βάλε ένα follow στο Instagram. Link στην περιγραφή.